τραγούδισαν την Ελλάδα. Ξακουστοί ποιητές, συνεπαρμένοι από το κλασικό όραμά της, πολέμησαν και δώσανε και τη ζωή τους για τη λευτεριά της. Κάτω από τον ίδιο ουρανό, μέσα στο ίδιο τοπίο, ο λαός της σημερινής Ελλάδας αγωνίζεται από χρόνια για τη λευτεριά. Και όλος ο κόσμος μιλάει με θαυμασμό για την παλικαριά του. Όσοι όμως ξέρουν πώς ζούσε ο λαός αυτός και ποια κόλαση του δημιούργησε σήμερα η αγγλοαμερικάνικη ιμπεριαλιστική επέμβαση. Μια απάνθρωπη εκμετάλλευση από ασυνείδητες κλίκες, μαζί με τη μοναρχία και τα ξένα συμφέροντα, κρατούσαν από παλιά τον Έλληνα και προπάντων τον αγρότη σε ένα βιωτικό επίπεδο καθυστερημένο και πολλές φορές πρωτόγονο. Από τα χαράματα ως τη νύχτα, άντρες και γυναίκες δούλευαν σκληρά για το λιγοστό καθημερινό τους ψωμί, που κι αυτό δεν ήταν πάντοτε εξασφαλισμένο. Η μοναρχική δικτατορία του Μεταξά συμφικολογεί με τους Ιταλούς και Γερμανούς εισβολείς, προδίνοντας τον ηρωικό αγώνα του λαού. Οι φασιστικές ορδές πατούν την Ελλάδα. Καίνε χωριά, εκτελούν, σφάζουν τον πληθυσμό, τον αφανίζουν στην πείνα και τη στέρηση. Όμως ο λαός συνεχίζει την αντίστασή του, τσακίζει τον κατακτητή και ανοίγει το δρόμο της ελευθεριάς. 1944. Οι λαοί γιορτάζουν την απελευθέρωσή τους και την Ελλάδα την πατούν καινούργιοι κατακτητές, οι Άγγλοι. Ήρθανε όταν και ο τελευταίος φασίστας πέρναγε τα σύνορα κυνηγημένος από το λαϊκό στρατό. Κι ήρθανε αποφασισμένοι να μην αφήσουν το λαό να χαρεί τη λευτεριά και την ανεξαρτησία του που την είχε κερδίσει μοναχός του. Και απαράλλαχτα όπως οι Γερμανοί, χρησιμοποιώντας τους ίδιους συνεργάτες, ρίχνουνε τον τόπο σε καινούρια συμφορά. Σέρνουν στη φυλακή τους ήρωες της αντίστασης και κάθε δημοκράτη. Ξαναζωντανεύουν τα χιτλερικά στρατόπεδα. Ζητάνε να ρημάξουν τα χωριά με οικονομικό αποκλεισμό. Η πείνα και η στέρηση θερίζουν και πάλι τη φτωχολογιά. Λιώνουν σαν τα κεριά τα ξορφανεμένα παιδάκια. Έτσι δημιουργήθηκαν οι πρώτες ομάδες καταδιωκομένων. Έτσι αντρώθηκαν οι πρώτες αντάρτικες μονάδες. Η αντίσταση ενάντια στον καινούριο κατακτητή και τους μισθοφόρους του άρχισε. Μέρα με την ημέρα φουντώνει ο λαϊκός αγώνας. Φρενιάζουν οι μοναρχοφασίστες. Να μια διαταγή του Γενικού Επιτελείου τους. Την υπαγόρευσε ο Αμερικάνος υπερστράτηγός τους Βαν Φλίτ. Θα την υπόγραφε και ο Χίμλερ. Κάθε επίοικια, κάθε ίκτος απέναντί των αποτελεί έγκλημα κατά της πατρίδος. Διατάσσω, εν ονόματι της ελληνικής πατρίδος, την εξόντωση απάντων. Τα τμήματα θα διέλθουν την περιοχή Διαπυρός και Σιδήρου. Ανήμποροι οι προδότες να τσακίσουνε το λαϊκό στρατό, ξεσπάνε άναντρα πάνω στα γυναικόπαιδα και τους γέρους. Φωτιά και σίδερο παντού. Αλαφιασμένος ο κόσμος άρπαξε τα παιδιά του και ξεχύθηκε να κρυφτεί στις σπηλιές και στα δάση. Γιαγιάδες και παππούδες με τα αγκόνια τους, μωρομάνες με τα παιδιά στη ρόγα, ανάπηροι. Άφηναν πίσω τα φτωχικά τους και έτρεχαν να σωθούν. Φτάσαμε σε ένα χωριό λίγο μετά το βομβαρδισμό του. Μέσα στα χαλάσματα ακουγότανε κλάμα μωρού. Τα αθώα μάτια του είχαν δει σκηνές που η φρίκη τους θα παραλόγιαζε και έναν ώριμο άντρα. Στις τρυφερές ψυχές των μικρών παιδιών, το αεροπλάνο έχει αφήσει τα πιο βαθιά και τα πιο εφιαλτικά τραύματα. Γιατί το παιδί είναι από τους πιο εύκολους στόχους για τους άνανδρους γκάνγκστερς του αέρα. Έριξαν 20 ρουκέτες πάνω στο σχολείο του Άγιου Γερμανού. Ήταν καθημερινή, ήταν πρωινό και ξέρανε πως τα παιδιά θα κάνανε μέσα μάθημα. Να τι απόμεινε από το σχολείο. Από όλα τα χωριά βγαίνει μια κραυγή «Σώστε τα παιδιά μας». Και οι φιλανθρωπικές οργανώσεις της Λαϊκής Δημοκρατίας, απαντώντας στην έκκληση χιλιάδων γονιών, δέχονται να φιλοξενήσουν τα παιδιά της Ελλάδας. Καθημερινά καταφτάνουν τώρα γράμματα στην προσωρινή δημοκρατική κυβέρνηση από λαϊκές οργανώσεις και γονιούς, ζητώντας να εγκριθεί η αποστολή αυτή των παιδιών στις λαϊκές δημοκρατίες. Να τι γράφει ένας παπάς. Δημοκρατική μας κυβέρνηση. Είμαι ιερεύς.
και σας παρακαλώ θερμότατα από μέρους των ενωριτών μου 6 χωριών να εγκρίνετε την αποστολή των μικρών παιδιών μακριά από το θάνατο. Η πείνα που με τους αποκλεισμούς και τις καταστροφές των μοναρχικών έπεσε στον τόπο μας επιβάλλει να αποδεχτείτε τις παρακλήσεις των γονέων. Καθημερινά κρέμεται πάνω από τις αθώες αυτές υπάρξεις ο θάνατος από τους δειλούς και άναντρους αεροπόρους που εξαποστέλουν οι εγκληματίες των Αθηνών στα ειρηνικά χωριά μας. Πού είναι οι παγκόσμιοι οργανισμοί προστασίας του παιδιού για να δουν το έσχος των κακούργων μοναρχοφασιστών? Στις 7 του Μάρτη 1948, η προσωρινή δημοκρατική κυβέρνηση με ανακοίνωσή της εγκρίνει την αποστολή των παιδιών στις λαϊκές δημοκρατίες για να γλιτώσουν από τον ξολοθρεμό. Τεινός συναγερμός σε όλα τα χωριά. Κι ως την τελευταία στιγμή, η φροντίδα της μάνας είναι άγρυπνη. Ας είναι φτωχικά τα ρουχαλάκια του. Θέλει να το στείλει καθαρό και νοικοκυρεμένο. Μαζεύτηκαν στην πλατεία. Είναι χαρούμενες οι μανάδες. Ξέρουν πως ο χωρισμός δεν θα είναι μακρύς. Ξέρουν πως τα παιδιά τους γλίτωσαν από το χάρο. Ξέρουν πως οι φασίστες ξερίζωσαν 250.000 οικογένειες από τα χωριά και τις πετάξανε στις μεγάλες πολιτείες. Οι άντρες και οι γυναίκες να προσθεθούν στις στρατιές τους άνεργους και τα παιδιά στα ζητιανάκια και στους λούστρους. Ήρθε η ώρα του χωρισμού. Όλο και θα τρέμουν λίγο τα χείλια από τη συγκίνηση. Όμως τα μάτια χαμογελάνε. Στο καλό. Και εμείς εδώ θα πολεμάμε πιο γερά για να σας ξανασφίξουμε μια ώρα αρχίτερα στην αγκαλιά μας. Που δημιούργησε στον τόπο τους η Αμερικάνικη επέμβαση, τα παιδιά της Ελλάδας ζουν στις λαϊκές δημοκρατίες, σε βρύχωρα και υγιεινά κτίρια. Κοιμούνται ήσυχα, δίχως να ταράζει τον ύπνο τους ο βραχνάς του αεροπλάνου και του κανονιού. Με σκανταλιές και με γέλια αρχινάνε τη μέρα τους. Κάθε πρωί ο νους τους πετά με συγκίνηση στην πατρίδα καθώς υψώνουνε την ελληνική σημαία. Και ξεκινάνε τραγουδώντας για τη γυμναστική στον καθαρό αέρα και στον ήλιο. Η όρεξη δεν έλειψε ποτέ. Όμως και η άσκηση την ανοίγει ακόμα πιο πολύ. Ανάστατη η κουζίνα από τα χαράματα. Ετοιμάζεται το μεσημεριανό φαΐ. Λούσιο και θρεφτικό για να ξαναδώσει ζωή και υγεία στα κορμάκια που πήγε να φανίσει με την πείνα ο φασισμός. Και η όρεξη για μάθηση είναι ακόμα πιο μεγάλη. Όλα τα χεράκια σηκώνονται ποιον θα φωνάξει η δασκάλα να πάει στον πίνακα. Διάλειμμα. Στο ξέφωτο, κοντά στην ακρολιμνιά, χαλνάει ο κόσμος στα παιχνίδια και στο χώρο. Ξεχάστηκε και η μπάλα και η κούνια και ο χορός. Δρόμο για φαΐ.
καλοζωισμένα και χορτάτα, χορεύουνε τους λεβέντικους χορούς της πατρίδας τους, της Ελλάδας. Της Αμερικανοκρατίας. Μέσα στις πολιτείες όπου τα πέταξαν προσφυγόπουλα, τα αδέρφια τους καμπουριάζουν τα ραχιτικά κορμάκια τους γυαλίζοντας παπούτσια. Μελετάει και μορφώνεται η νέα γενιά της Ελλάδας που γλίτωσε από τα νύχια του μοναρχοφασισμού. Για να μπορέσει να χτίσει πιο στέρεα τον πολιτισμό σε μια αυριανή, ελεύθερη, δημοκρατική και ανεξάρτητη πατρίδα. Για τα μωρά παιχνίδια και χαρές. Για να σβηστεί από τη θύμησή τους η τρομάρα του πολέμου που είχε αγριέψει την ψυχούλα τους. Καθαριότητα και υγεία πάνε μαζί. Κι είναι κανένας να μην θέλει να είναι γερός. Γλέντι λοιπόν και το μπάνιο. Αγρυπνά. Επισκέπτεται τα παιδιά κάθε μέρα και μια φορά το μήνα περνάνε όλα από υγειονομική εξέταση. Βράδιασε. Στο αναγνωστήριο τα πιο μεγάλα παιδιά μελετάνε τα αυριανά τους μαθήματα. Και τα μικρά ζωγραφίζουνε. Το λουλούδι, η πεταλούδα, η κότα. Ήσυχα και ζεστά. Πόσο μακρινός είναι κιόλας ο καιρός που ζωγραφίζανε τον εφιάλτη που είχαν ζήσει. Σε λίγο θα πάνε για ύπνο. Βουίζει σαν μελισσόνας η μεγάλη αίθουσα όπου μαζεύονται και παίζουνε μετά το βραδινό φαγητό. Όμως ολονώντα αυτή είναι τεντωμένο και ας φαίνονται αφοσιωμένοι στην τρίλιζα και το σκάκι. Ο δημοκρατικός στρατός έχει τώρα αντριέψει. Γιατί πολεμάει να διώξει την εκμετάλλευση και τη βία. Γιατί δίπλα του στέκεται ολάκερος λαός, που δουλεύει κι αυτός και γέροι και γριές να φέρει το γρηγορότερο τη νίκη. Σήμερα ο δημοκρατικός στρατός απαντάει στον εχθρό ντουφέκι στον ντουφέκι, κανόνι στο κανόνι, πατάει πολιτείες που λογίζονταν απόρθητες, λευτερώνει όλο και πιο μεγάλες περιοχές. Με πίστη ατράνταχτη στα ιδανικά του, στη δύναμή του και στον αρχηγό του, πετάει από νίκη σε νίκη,
καμάρι και απαντοχή του βασισμένου λαού της Ελλάδας. Και όταν η Ελλάδα γίνει ελεύθερη και δημοκρατική απ' άκρη σ' άκρη, οι πατεράδες και οι μανάδες θα αφήσουν το τουφέκι και θα σφίξουν ξανά στο στήθος τους τα παιδιά τους και θα ξέρουν πως τη χαρά αυτή τη χρωστάνε στη δημοκρατική τους κυβέρνηση και στις λαϊκές δημοκρατίες που τα είχαν φιλοξενήσει με τόση στοργή, σώζοντάς τα από το μαρασμό και το θάνατο.